Κοινοβούλιο, 2,5 έχει αποφασίσει το Ιταλικό Κοινοβούλιο, 3 το Ολλανδικό, να αποφασίσουμε κι εμείς. Και εν συνεχεία οι υπόλοιποι βεβαίως θα επαναπροωθηθούν από εκεί που μας ήρθαν. Επίσης, δουλειά πρώτα στους Έλληνες και μετά στους μετανάστες. Πρόγραμμα του Λαφοντέν, αντιγραφή πλήρως. Λαφοντέν, αριστερός της Γερμανίας, στην ίδια κοινοβουλευτική ομάδα με τον κύριο Αλαβάνο. Όταν το είπα στη Βουλή μέσα ο κύριος Αλαβάνος ανυποψίαστος, με τον γνωστό τρόπο φώναξε και αντέδρασε. Και του είπα: ειδού το πρόγραμμα του κυρίου Λαφοντέν που είσαι στην ομάδα. Έχουμε υιοθετήσει το πρόγραμμα Λαφοντέν. Και βεβαίως είπα εχθές και επαναλαμβάνω και σήμερα από την Πάτρα και να γίνει κατανοητό. Σεβόμαστε τη θρησκεία του καθενός. Σεβόμαστε τα ήθη του και τα θυμά του. Όμως να θυμάται πάντα ο κάθε ένας από αυτούς ότι ήρθε απρόσκλητο σε μια χριστιανική χώρα. Να σέβεται την πίστη μας, τα έθιμά μας και την κουλτούρα μας. Τους φερόμεθα όσο μπορούμε καλύτερα, τους δίνουμε από το ειστέρημά μας, γιατί είμαστε μια πλούσια χώρα, χρεωμένη χώρα είμαστε. Εάν δεν τους αρέσει, η πόρτα είναι ανοιχτή. Δεν δικό μου, Πρωθυπουργός Αυστραλίας πριν από 1,5 μήνα. Μετάφραση από τα αγγλικά. Αυτά τα λέω γιατί αυτή η πολιτική εδώ στην Ελλάδα από τους προοδευτικάριους λέγεται ακραία φασιστική. Αλλά αριστερός στη Γερμανία, σοσιαλιστής κάτω, έτσι. Έχω πάρει λοιπόν το πρόγραμμα των σοβαρών κρατών και ηγετών, το έχω παρακολουθήσει και λένε αυτά τα πράγματα. Να πούμε την αλήθεια. Εδώ στην Πάτρα χρειάζεται σκούπα. Σκούπα. Δεν φταίει τίποτα ο Φουκαριάρης, ο Μεροκαματιάρης να ζει με την αγωνία. Πληρώνει φόρους. Για ποιο λόγο να ανέχετε αυτή την κατάσταση εδώ, η οποία εγκυμονεί και κινδύνους, όπως και το κάνουμε. Πηγαίνετε στον νομίατρο να σου το πει. Επειδή φοβάται να το πει δημοσίως. Σκούπα. Να επαναπροωθηθούν από εκεί που μας ήρθανε. Γιατί κάποιοι, κύριε συνάδελφε, και να πούμε την αλήθεια, και το έβγαλε προχθές ο κύριος Χαρδαβέλας που κινείται αριστερά και όχι στο χώρο που είμαι εγώ, με ντοκουμέντα, ότι η προώθηση των περισσότερων από αυτών γίνεται με πολεμικά πλοία της Τουρκίας. Άρα έχουμε εμπόλεμη κατάσταση στην ουσία με την Τουρκία. Να θυμίσω το είχε πει στον Νταβός ο Ζαλ, ότι δεν χρειαστεί να κάνω πόλεμο με την Ελλάδα, θα κατουρίσουμε κάποια στιγμή και θα πνιγούνε. Δεν θέλω να πνιγώ με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, ας συνειδητοποιήσουμε, είναι τεράστιο θέμα. Είναι μια ρολογιακή βόμβα. Φοβάται ο Καραμανλής, φοβάται ο Παπανδρέου να το μετωπίσουν και το αφήνουν. Είναι θέμα. Είναι θέμα, τεράστιο θέμα. Πρώτη είδηση στο Euronews, πρώτη είδηση στο BBC, πρώτη είδηση εχθές στην Τουρκία. Επειδή ένα αστυνομικός κατηγορείται, δεν έχει επιβεβαιωθεί, εγώ δέχομαι την κατηγορία ότι κάποια στιγμή έσκησε μια σελίδα από το Κοράνι που δεν ήξερε και τι να είναι. Γιατί πρέπει να ξέρει δηλαδή αραβικά ο αστυνομικός. Από εκεί πέρα όμως έπρεπε να χαλάσουμε την Αθήνα και να πάει σε συμπαράσταση μια συνιστός ενός κόμματος κοινοβουλευτικού, να κάψουμε την Αθήνα. Θυμάστε την ίδια αντίδραση όταν χρηματοδότησε η κυβέρνηση του Πασόκ μια έκθεση με κύριο πίνακα ένα πέος εν στήση που εξπερμάτωνε στο κεφάλι του Χριστού. Όταν το καταγγείλαμε μας λέγανε φασίστες γιατί δεν έχει όρια η τέχνη. Φανταστείτε αυτός ο ζωγράφος, γιατί το κεφάλι του Χριστού να είχε το Μωάμεθ. Θα είχε ξεκινήσει ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Δεν ζητάω τίποτα περισσότερο. Να σεβόμαστε κι εμείς τη δικιά μας θρησκεία όσο σεβόμαστε και των υπολείπων. Αλλά αυτό το θέμα με τους μουσουλμάνους πρέπει να τους καθαρίσουμε. Είναι ολογιακή βόμβα. Δεν το δέχομαι. Θα το πολεμήσω μέσα στη Βουλή και την Ελληνική Ευρωπαϊκή όσο μπορώ. Γιατί λοιπόν δεν έχει η Φιλανδία το 20% που έχω εγώ? 20% λαθρομετανάστες έχω. 20%. Γιατί η Φιλανδία έχει ποσοστά του 1,5% και 2%. Να με πληρώσουν για τους παραπάνω που έχω εγώ. Αλλιώς θα πάρουμε ένα μέσο όρο όλης της Ευρώπης. Θα τους φορθώ εγώ. Για ποιο λόγο? Έχω τα νοσοκομεία, έχω δημόσια διοίκηση, έχω μευτήρια, έχω φτιάξει την αστυνομία μου, τις φυλακές μου για να εντοπίσω 2 εκατομμύρια παραπάνω που ήρθανε. Ξεκάθαρα, όποιος δεν ασχολείται με το θέμα των μεταναστευτών σοβαρά, τορπιλίζει την προοπτική του έθνους.